Εντάξει μπαγάσες, τι κάνατε αυτή τη φορά? Μας κοροϊδεύουν διότι είμαστε ομοφυλόφιλοι. Όντως, οι άνδρες που κάνουν σεξουαλική πράξη μεταξύ τους είναι ανομαλία. Αχ ναι, τότε γι' αυτό παίξατε σε αυτή την ταινία DVD. Έχουμε εντάξει, τα λεφτά είναι λεφτά, είναι δύσκολες εποχές. Εγώ δεν είμαι αδερφή, μ' αρέσουν οι γυναίκες. Ό,τι πεις, αλλά τυχαίνει να ξέρω το αφεντικό σου. Μου είπε πως μετακομίσατε και οι δυο σας και πως δεν έχει δει ποτέ γυναίκες να μπαίνουν στο διαμέρισμά σας. Μας κατάλαβε, τρέχα. Όχι τόσο γρήγορα, υποκριτή, γύρνα. Όχι σήμερα, υπερήρωα. Δύναμη του Θεού. Ω, τι είναι αυτό! Ω, τι γίνεται! Άσε με κάτω! Ω! Οκ. Εντάξει, νίκησες. Είμαστε γκέιδες. Θα στο ανταποδώσουμε. Θα κάνουμε ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλουμε.